Σήμερα είχαμε τις υπηρεσιακές εκλογές για την ανάδειξη και εκλογή των ερετών της εκπαιδευτικής κοινότητας στη συγκρότηση των υπηρεσιακών συμβουλίων σε επίπεδο διεύθυνσης του ΠΙΣΔΕ, περιφέρειας του ΑΠΙΣΔΕ και στην κεντρική υπηρεσία το ΚΙΣΔΕ. Τα αποτελέσματα ήταν ικανοποιητικά για την παράταξή μας. Σε τοπικό επίπεδο, σε επίπεδο Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, η παράταξή μας, η Ενωτική Κύληση Εκπαιδευτικού Κοζάνης και οι συνεργαζόμενες κινήσεις εξέλεξαν ερετό στο ΠΙΣΔΕ, σε επίπεδο περιφέρειας στο ΑΠΙΣΔΕ. Ευχαριστούμε όλους τους συναδέλφους οι οποίοι στήριξαν την παράταξή μας. Πιστεύουμε και άλλωστε έχουμε δεσμευτεί ότι στο έργο μας θα εργαστούμε μεθοδικά και αποτελεσματικά. Ωστόσο υπάρχει και ένα μεγάλο πολιτικό μήνυμα από την εκπαιδευτική κοινότητα, η οποία απαιτεί πλέον ανασύσταση του συνδικαλιστικού κινήματος, απαιτεί να δοθεί ένα νέο περιεχόμενο στο συνδικαλισμό, με το ισχυρότερο μήνυμα την ενότητα για την πάλι την αντίθεση και την αντίσταση απέναντι στην επίθεση που δέχεται το δημόσιο αγαθό της παιδείας, η δημόσια περιουσία και τα δημόσια αγαθά. Οι εκπαιδευτικοί της Ορδέας με την ψήφο τους έστειλαν ένα πολλαπλό μήνυμα σήμερα σε τοπικό επίπεδο για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια εκλέγουν αντιπρόσωπο ο οποίος δεν ανήκει στις κυβερνητικές παρατάξεις. Εκλέγουν και στην περιφέρεια που γίνουν τα πράγματα αντίστοιχο εκπρόσωπο που αυτό συμβαίνει για πρώτη φορά και με την πρωτιά που έχουμε σε επίπεδο ΚΙΣΔΕ, ουσιαστικά στέλνουμε και εκεί το μήνυμα το πολιτικό ότι η εκπαιδευτική είναι αντίθετη και στην κατάσταση που έχει στην εκπαίδευση και στα μέτρα που έχουν τα οποία θα την υποβαθμίσουν παραπέρα και δηλώνουν έτοιμοι από την επόμενη μέρα των εκλογών εν μέσω να συνεχίσουμε τον αγώνα αυτό, προβάλλοντας και συνδικαλιστικά και πολιτικά τα προβλήματα των εκπαιδευτικών στην περιοχή μας και ευρύτερα συμμετέχοντας στο κίνημα των εκπαιδευτικών που αναπτύσσεται σε όλη την Ελλάδα. Τα αποτελέσματα ήταν κατά κάποιο τρόπο που μας ευθυμητήσαν και ευχάριστα. Δεν περιμέναμε τόσο μεγάλο αριθμό και αυτό ουσιαστικά δηλώνει από τη μεριά μας και την υπευθυνότητα ότι αυτό το αποτέλεσμα θα το διαχειριστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο.